Τους σπουδαστές από τα Aegean Όμηρος College. Και τη Διευθύντρια Δημοσίων Σχέσεων, τη Φανούλα μου, τη Φανή Ζώτου. Φανή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ νιώθουμε σαν να είμαστε μια παρέα. Δεν χρειάζονται νομία, βέβαια, δεν χρειάζονται τυπικότητες. Επειδή το ένα συναίσθημα εδώ εναλλάσσεται με το άλλο, ούτε ξέρεις τι μπορείς να πεις που να είσαι κάπως πιο κοντά στο προηγούμενο. Δεν ξέρω, εδώ το μόνο που μπορώ να πω ότι εμείς είμαστε ένα σχολείο που 70 χρόνια ασχολείται με τα παιδιά. Εσείς ασχοληθήκατε σήμερα με μια άλλη πλευρά των παιδιών. Δεν έχει σημασία, ας πάρουμε από αυτά εδώ τα δύο δροσερά παιδιά που έχουμε στο πλατό. Το μήνυμα, το αισιόδοξο. Όπως και εσείς ανανεωθήκατε και είναι στολίδι πραγματικά το πλατό σας, έτσι και εμείς φέτος έχουμε το στολίδι μας το καινούριο στον Πειραιά, το καινούριο μας απόκτημα. Έχουμε καταφέρει να έχουμε ισοτιμία με τα ξένα πανεπιστήμια για τα παιδιά μας που σπουδάζουν εδώ με πολύ οικονομική. Και ρώτησα τα παιδιά, ασχολούνται με αισθητική, ασχολούνται με νοσηλευτική. Και είδα και καλούς καθηγητές. Είδα στο μακιγιάζ την Ελένη την Ψωμά. Είδα τον Αλέρτα. Που τον είχαμε πέρυσι εδώ μαζί. Κοιτάξτε, μην ερωτευτείτε τον Αλέρτα. Μακριά από τον Αλέρτα, τον ξέρω. Είναι ερωτεύσιμος. Τι να κάνουμε. Τώρα δεν γίνεται. Αυτά τα πράγματα είναι. Έτσι να κλείσουμε αισιόδοξα και όμως. Ευχαριστούμε και πραγματικά ήταν πολύ καλή εμπειρία για μας. Περάσαμε πολύ καλά κοντά σας. Σας ευχαριστούμε και να είστε πάντα καλά. Θα τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θέλω, αν έχουμε τη δυνατότητα, λίγο να ακούσουμε το τραγούδι τους και να κλείσουμε έτσι. Τριφωνόπουλε. Υπάρχει αυτό το βλέμμα, είμαι θυσμένος από σένα, μια εξάρτηση που δεν μπορώ να βγω. Μα όσο υπάρχει αυτό το βλέμμα, ενώ τις λέξεις μου για σένα, είμαι ένας άρρωστος που αρρώστα αγαπώ. Είμαι ένας άρρωστος που αρρώστα αγαπώ.